Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημερίζουμε. Λέγαμε νωρίτερα για την επιστήμη, λέγαμε νωρίτερα για το ίντερνετ και λέγαμε νωρίτερα επίσης και με τον κύριο Παπαδόπουλο, τον Υφυπουργό, για το πώς έχει μπει το ίντερνετ στη ζωή μας και πλέον σε τι δρόμους μπορεί να μας οδηγήσει και πόσο πιο εύκολη και πιο γρήγορη μπορεί να κάνει τη ζωή μας μέσα από την καθημερινότητά μας. Έτσι όμως διαμορφώνεται μια καινούρια κοινωνία. Καλημερίζω τον επόμενο καλεσμένο. Είναι ο Παναγιώτης Κρανιδιώτης, επιστημονικός συνεργάτης της εταιρείας Λογισμικού Ανοιχτού Κώδικα. Αφορμή ένα δημοσίευμα το οποίο διαβάσαμε, ένα άρθρο το οποίο διαβάσαμε στην Καθημερινή, στην εφημερίδα Καθημερινή. Είναι το ίντερνετ των πραγμάτων. Να το απλοποιήσουμε αυτό και να το εξηγήσουμε αυτό. Καλημέρα σας. Ακριβώς, μέχρι τώρα γνωρίζουμε για το ίντερνετ ότι είναι στην ουσία ένα δίκτυο μεταξύ υπολογιστών. Ναι, είναι η γνωστή χρήση του που θα μπω να αναζητήσω κάτι, που θα μπω για να βρω ένα δρόμο. Λέω τα πιο απλά και καθημερινά που τα κάνουμε ως επιτοπλίστων όλοι. Μπαίνω για να ενημερωθώ, μπαίνω για να κάνω μία συναλλαγή ηλεκτρονικά. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλες προοπτικές. Ακριβώς. Ο προηγούμενος ομιλητής, ο κ. Παλατζάς, μίλησε για την ενεργειακή αναβάθμιση των κτηρίων. Ο κ. Ξανθόπουλος πιο πριν για το θέμα της αξιολόγησης των κτηρίων στις πυρκαγιές. Και ο κ. Παπαδόπουλος μίλησε για τα ευφύ συστήματα που πρέπει να έχουν τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. 10 παίρνετε, γιατί έχετε παρακολουθήσει όλη την εκπομπή. Ακριβώς. Ούτε να σας το είχαμε επιβάλει, ναι. Το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι όλα αυτά συνδέονται με το ίντερνετ των πραγμάτων. Τι είναι το ίντερνετ των πραγμάτων? Το ίντερνετ των πραγμάτων πρακτικά είναι ότι από εκεί που έχουμε ένα δίκτυο μεταξύ υπολογιστών, η τεχνολογία πια μας επιτρέπει η κάθε συσκευή, είτε είναι το αυτοκίνητό μας, είτε είναι το κτίριο στο οποίο ζούμε, ακόμη και τα ρούχα μας, να μπορούν να συνδέονται αυτά και να μεταδίδουν ή να δέχονται διάφορες πληροφορίες. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό? Ότι ένα αυτοκίνητο την ώρα που κινείται μπορεί να στέλνει στοιχεία για την κατάσταση που βρίσκεται ο κινητήρας, για το αν εκπέμπει περισσότερα καυσαέρια από αυτά που έχει προβλέψει ο κατασκευαστής, και να τα στέλνει είτε στον κατασκευαστή, προφανώς με τη δικιά μας, έχοντας εξουσιοδοτήσει εμείς το αυτοκίνητο να στέλνει αυτά τα στοιχεία, είτε σε κάποιο φορέα ο οποίος καλείται να μετρήσει τα συγκεκριμένα στοιχεία. Δεν δημιουργείται έτσι όμως μια άλλη πραγματικότητα πέρα από όλη αυτή τη χρήση και τον τρόπο πλέον που χρησιμοποιούμε συσκευές? Δεν αλλάζει λίγο και το οικονομικό μοντέλο? Όχι μόνο το οικονομικό, και το εργασιακό, και όλη η πυραμίδα. Ακριβώς. Στην ουσία μιλάμε για έναν καινούριο κόσμο στον οποίο θα πρέπει να ζούμε, π.χ. ότι το ψυγείο μας, να ζούμε την ιδέα ότι το ψυγείο μας όταν τελειώνει το γάλα θα μας ειδοποιεί ότι πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ να αγοράσουμε γάλα, ή ότι αυτή την πληροφορία μπορεί να τη δημοσιεύουμε αν το θελήσουμε στο Facebook ή στο διαδίκτυο. Αυτές είναι πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές, οι οποίες αφενός πρέπει να ενσωματωθούν στην κοινωνία. Είναι αναπόφευκτο ότι θα υπάρξουν. Από τη στιγμή που η τεχνολογία υπάρχει, είναι βέβαιο ότι σε λίγα χρόνια θα ζούμε σε αυτές τις συνθήκες. Από την εμπειρία σας και μόνο, ναι. Θέλω να σας απευθύνω μία ερώτηση. Υπάρχουν όρια στο ίντερνετ, υπάρχουν όρια στο διαδίκτυο? Όρια τεχνολογικά δεν υπάρχουν, γιατί μπορούν τα επιστήμη... πάντα να μεταφερθούν στο διαδίκτυο? Μπορούν τα πάντα να λειτουργήσουν με το διαδίκτυο? Μπορούν, γιατί το διαδίκτυο σου δίνει τη δυνατότητα, την μοναδική δυνατότητα που πριν από χρόνια δεν την είχαμε σε πραγματικό χρόνο να επικοινωνείς με κάποιον με τον οποίο βρίσκεσαι στην άλλη άκρη του πλανήτη. Άρα δηλαδή το κινητό μου τηλέφωνο, το οποίο είναι κατασκευής μιας ιαπωνικής εταιρείας, μπορεί να στέλνει στοιχεία για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται ή για την αναβάθμιση που θέλει σε έναν υπολογιστή που βρίσκεται στην Ιαπωνία ή στην Αμερική. Το θέμα είναι ότι το πολύ σημαντικό εδώ που πρέπει να πούμε... Ναι, και να κλείσουμε με αυτό, κύριε Κρανιδιώτη. Ακριβώς, είναι ότι η νέα αυτή κατάσταση αλλάζει και τα δεδομένα στο κομμάτι του θεσμικού πλαισίου και της διοίκησης. Και για να μπορέσουν αυτά να ενσωματωθούν στην κοινωνία, θα πρέπει οι αιρετοί που παίρνουν τις αποφάσεις... Ναι, μία κουβέντα, κύριε Κρανιδιώτη, δεν έχω χρόνο. Να μπορέσουν να γνωρίζουν καλά αυτά τα πράγματα, ώστε να τα προσαρμόσουν στην κοινωνία. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ και εγώ. Πριν πάμε σε...